Και πάμε στο τμήμα του ΠΑΟΚ που κάθε χρόνο φέρνει ένα τίτλο την τελευταία τετραετία και φέτος ευελπιστούμε να φέρει περισσότερους, γιατί αν μη τι άλλο μας έδειξε χθες με περίσσια άνεση ότι έχει τα χαρακτηριστικά. Πάμε στο λίμπερο της ομάδας βόλεϊ του ΠΑΟΚ, τον Δημήτρη Κωνσταντίνη. Δημήτρη, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Τι κάνεις, πώς είσαι πρώτα απ' όλα? Μια χαρά, εσείς? Εμείς είμαστε τέλεια. Με μια ευτυχία, ένα συνεφάκι ευτυχίας πάνω από το κεφάλι μας. Συνεχώς. Συνεχώς. Ένα πράγμα μυστήριο. Και εγώ τέλεια. Ωραία. Σας είδαμε χθες. Το Βόλιο έχει την εξής κατάρα, να πω. Κατάρα είναι. Γιατί όλα η επικοινωνία και το θεατήν είναι σε αυτή τη χώρα. Κλείνει νωρίς το ρόστερ και μέχρι να ξεκινήσουν τα παιχνίδια φεύγει ο ενθουσιασμός. Είναι έτσι ή δεν είναι? Από το κοινό εννοώ. Δηλαδή... Ναι, από το κοινό πιστεύω πως ίσως ισχύει λίγο αυτό που λέτε. Mm-hmm. Γιατί θυμάμαι τότε Ιούνιο-Ιούλιο που έκλεινε το ρόστερ. Θυμάμαι, διάβαζα τα site και εγώ, είχαν ενθουσιαστεί οπαδοί μας αυτά, αλλά μετά περνάει πολύ καιρός μέχρι να ξεκινήσουν οι επίσημες υποχρεώσεις και λίγο, όπως λέτε, όλοι το ξεχνάνε. Ναι, κόπασε λίγο και μας δίνετε την ευκαιρία χθες. Αλλά σιγά-σιγά πιστεύω να σας ξανατραβήξουμε στο γήπεδο. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο μετά από αυτά που είδαμε χθες. Αν το δούμε καθαρά αγωνιστικά και το τι έχετε να προσφέρετε. Το εύχομαι. Είδαμε μια ομάδα, τι να πω, πολύ μπροστά από την εποχή της. Γιατί κατά τα ψέματα οι αλλαγές είναι πάρα πολλές, έτσι δεν είναι? Σίγουρα έγιναν 9-10 αλλαγές παιχτών, συν προπονητικό team, συν πάρα πολλά πράγματα άλλαξαν από την προηγούμενη χρονιά. Αλλά η ομάδα δείχνει ότι βρίσκει το δρόμο της. Η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ αρχή ακόμα, άμα το πάρουμε βάση χρόνου, γιατί το πρωτάθλημα καλά-καλά δεν έχει ξεκινήσει, παρόλο που θα έπρεπε. Και έχουμε παίξει δύο επίσημες υποχρεώσεις στην Ευρώπη, πέρα του λυκά που παίξαμε στην Ελλάδα. Χθες η ομάδα όντως έδειξε ένα πολύ καλό πρόσωπο και πήραμε μια εύκολη νίκη απέναντι στην Ούγγρικη ομάδα, η οποία μας ζόρισε αρκετά εκεί μέσα, μπορώ να πω, και το αποτέλεσμα χθες ήταν βάση της δικιάς μας δυναμικότητας. Εσύ αισθάνεσαι, από τον εαυτό σου, αισθάνεσαι πλέον ότι έχεις την σταθερότητα που χρειάζεται? Είναι η τρίτη χρονιά ουσιαστικά στον ΠΑΟΚ, έτσι δεν είναι? Είναι η τρίτη μου χρονιά στον ΠΑΟΚ, ναι. Αισθάνομαι κάθε χρόνο και καλύτερα και πιο άνετος και ότι βελτιώνομαι συνέχεια, αλλά δεν αισθάνομαι πάντα απόλυτα ευχαριστημένος από τον εαυτό μου. Θέλω να προσπαθώ συνέχεια για το καλύτερο και να βελτιώνομαι καθημερινά. Οι απαιτήσεις είναι πολλές και πιστεύω πως όλοι οι αθλητές πρέπει να το βλέπουμε έτσι, γιατί η ομάδα μπορεί να έπαιξε καλά χθες, αλλά προσωπικά πιστεύω ότι έχει πολλά ακόμα να δώσει. Είναι πολύ αρχή και ότι με υπομονή και με δουλειά μέσα στο γήπεδο θα παίξουμε πολύ καλύτερο βόλιο και από το χθεσινό. Δημήτρη, να μείνουμε λίγο στο Champions League. Επόμενος αντίπαλος, μια τουρκική ομάδα. Έχετε εικόνα? Είναι στο ίδιο επίπεδο με την Ουγγρική? Είναι καλύτερη ή χειρότερη? Από ό,τι γνωρίζουμε, αγωνίζονται μόνο Τούρκοι αθλητές. Δεν υπάρχουν ξένοι αθλητές στο ρόστερ αυτής της ομάδας. Είδαμε χθες τα αποτελέσματα ότι κέρδισαν τη Βαλεπά, τη φιλανδική ομάδα που είχαμε αγωνιστεί εμείς πέρσι στους ομίλους του Τσλίνκα απέναντι σε αυτή την ομάδα. Από ό,τι γνωρίζουμε είναι στα μέτρα μας. Σίγουρα είναι μια καλή ομάδα για να βρίσκεται στα προκριματικά και για να πρωταγωνιστεί τα τελευταία χρόνια στην Τουρκία. Μπορεί να μην είναι πρωταθλήτρια, αλλά είναι καλή ομάδα στην Τουρκία. Αλλά πιστεύω πως θα γίνει ένα καλό μάτς και όλα τα ενδεχόμενα είναι ανοιχτά. Αυτό ότι δεν έχουν ξένους παίκτες είναι γενικά της λίγκας τους ή οι ίδιοι αποφάσισαν να κάνουν ένα τέτοιο project? Όχι, όχι. Οι υπόλοιπες ομάδες, όπως η Halbank που παίξαμε στα φιλικά, έχουν ξένους αθλητές. Αυτοί νομίζω έχουν τέτοιο project και αγωνίζονται με πολλούς αθλητές από την εθνική τους ομάδα. Μάλιστα. Νομίζω αρκετοί αθλητές αγωνίζονται στην εθνική ομάδα της Τουρκίας. Ενδιαφέρον για την εποχή που ζούμε, είναι η αλήθεια. Το συγκεκριμένο. Είναι. Ναι. Η απορία που είχα εγώ για αυτή την ομάδα, την καινούργια, την δικιά μας, είναι το κατά πόσο θα μπορούσε άμεσα να υπάρχει αυτή η σύνθεση χαρακτήρων που είναι πάρα πολύ σημαντικό από ό,τι αντιλαμβάνεσαι κι εσύ. Όταν μιλάμε για ομαδικό αθλητισμό, σας είδα χθες πολύ έτσι δεμένους. Όντως είναι... έχει κολλήσει από τώρα αυτό το. Έχουν, η σύνθεση χαρακτήρων από τώρα έχει φανεί πως πάει σε καλό επίπεδο. Το θετικό σε αυτό το κομμάτι πιστεύω είναι ότι από τις 16 Αυγούστου που ξεκίνησε η προετοιμασία είμαστε σχεδόν όλοι οι αθλητές μαζί, συν τις ελληνικές προσθήκες που ήρθαν από την εθνική ομάδα τα παιδιά τέλη Αυγούστου. Οπότε κοντεύουμε σχεδόν να κλείσουμε 2 μήνες όλοι μαζί, με μόνη προσθήκη που έγινε χθες του κουβανού αθλητή, του Χαβιέρ Χιμένεθ. Ο οποίος ήρθε χθες και σιγά σιγά πιστεύω να προσπαθήσει και αυτός να μπει στο κλίμα, να μας βοηθήσει με τις ικανότητές του. Αλλιώς ο χρόνος που δουλεύουμε μαζί είναι κοντά στους 2 μήνες και με καθημερινές προπονήσεις έχουμε καταφέρει να φτιάξουμε ένα καλό και υγιές κλίμα μέσα στην ομάδα.
ούτως ώστε να υπάρχει χημεία μεταξύ μας τους αθλητές, αλλά και στο προπονητικό team. Σίγουρα όσο περνάει ο χρόνος, όσο περνάνε και τα παιχνίδια, θα δέσει και άλλο αυτό το κλίμα και είναι πολύ θετικό που ξεκινάει και το ελληνικό πρωτάθλημα, γιατί το να παίζεις Σάββατο-Τετάρτη, μπορεί να είναι ναι μεν κουραστικό, αλλά είναι ένα καλό επίπεδο προετοιμασίας, ούτως ώστε να έχει ομάδα παιχνίδια, να βρει ρυθμό, να παίξουν όλα τα παιδιά, να προσφέρουν και να κερδίζουν με τα αποτελέσματα. Είναι κλισέ, αλλά σε όλα τα αθλήματα, φίλε, οι αγώνες είναι η καλύτερη προπόνηση. Ό,τι και να λέμε, εκεί μπορείς να τεστάρεις τις δυνάμεις σου και το επίπεδο συγκέντρωσης. Είναι πολύ θετικό ότι αγωνιζόμαστε και στα προκριματικά, γιατί παίζεις σοβαρούς και επίσημους δυνατούς αγώνες, που ίσως κάποιες φορές το ελληνικό πρωτάθλημα κάθε εβδομάδα δεν είναι έτσι. Φέτος φαίνεται πως έχετε ένα πολύ μεγαλύτερο βάθος, ειδικά και με την προσθήκη του Χιμένεθ, δηλαδή πραγματικά εγώ δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορέσει σε κάποια φάση να βρει και βασικό, να είναι στο βασικό σχήμα. Μιλάμε για παιδιά όλοι με πολλή ποιότητα. Έχετε τον Σαφράνοβιτς από την αρχή υγιέστατο και να είναι καλά πάντα βέβαια, γιατί είναι σημαντικότερος παίκτης. Ο ΠΑΟΚ πλέον θα ξεπεράσει, πιστεύεις, την κακιά έτσι πέσινη χρονιά που δεν κατάφερε στο τέλος κακιά, πήρε ένα κύπελο, δεν μπορεί να πούμε και πολύ κακιά. Τέλος πάντων, θα καταφέρει να ξεπεράσει τον Ολυμπιακό, ο οποίος σχετικά εύκολα το πήρε πέρσι. Κοιτάξτε, θεωρώ ότι η περσινή χρονιά, στο πρωτάθλημα κρίθηκε στις 3 νίκες του Ολυμπιακού και πέρα από το πρώτο μάτι σχετικά εύκολα τα άλλα δύο. Εντάξει, ήταν και καλύτερο. Δεν θεωρώ αποτυχημένη όμως την περσινή χρονιά. Καλώς ή κακώς η ομάδα κέρδισε ένα κύπελο, το οποίο το πάλεψε και το άξιζε σε εκείνο το Final Four της Ρόδου. Αλλά φαίνεται ότι φέτος έχουν γίνει σημαντικές προσθήκες και σοβαρές κινήσεις, ούτως ώστε, όπως είπατε και εσείς από την αρχή, να είμαστε όλοι μαζί, με υγιείς τους αθλητές, που είναι το βασικότερο να εξελιχθεί έτσι η χρονιά. Και από τις κινήσεις που είδα του Ολυμπιακού, φυσικά έχει πάρει έμπειρους και ξένους και Έλληνες καλούς αθλητές, αλλά μπορούμε να τους κοιτάξουμε στα μάτια και εννοείται να τους κερδίσουμε και να παλέψουμε και για τους τρεις στόχους στην Ελλάδα. Συν την πρόκρισή μας στους ομίλους της Champions League. Είναι νωρίς όμως ακόμα να λέμε για μεγάλα λόγια και για τίτλους και για τα σχετικά. Εννοείται ότι όλοι οι αθλητές θέλουμε να πανηγυρίσουμε όλους τους τίτλους με τον ΠΑΟΚ και αυτός είναι ο στόχος μας. Κάθε μέρα γι' αυτό δουλεύουμε και προπονούμαστε. Και θέλουμε τον κόσμο κοντά μας, θέλουμε να έχουν υπομονή, θέλουμε να γεμίζουν το γήπεδο συνέχεια και να παλεύουμε κάθε μάτι ξεχωριστά για να φτάσουμε τους στόχους μας. Εφόσον οι δυνατότητές σας φαίνεται να είναι μεγάλες μετά τα όσα είδαμε χθες και σε ένα πολύ πρώιμο στάδιο της σεζόν, νομίζω ότι είναι δεδομένο ότι θα υπάρχει στήριξη, γιατί πλέον έχετε καταφέρει να δημιουργήσετε κοινό βόλεϊ στον ΠΑΟΚ. Αυτό είναι ένα γεγονός. Δεν μπορεί να το αμφισβητήσει κανείς. Πολύ χαρούμενοι, εννοείται. Εμείς σας ευχαριστήσουμε για την παρουσία σου εδώ. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλή επιτυχία στα μάτς. Σου ευχηθούμε βέβαια, ναι. Καλή επιτυχία. Στα κοντά είναι την άλλη εβδομάδα, είναι Δημήτρη, το πρώτο μάτς. Ή την τρίτη ή τετάρτη νομίζω, ναι, 23-24 πρέπει να παίζουμε. Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία και καλή επιτυχία σε όλη τη σεζόν και υγεία πάνω απ' όλα για να μπορέσετε να αποδώσετε αυτό που πραγματικά μπορείτε. Να είστε καλά. Γεια σου Δημήτρη. Να είστε καλά. Καλό μεσημέρι.